Ladies and gentlemen, πάμε να ανοίξουμε ένα από τα αγαπημένα μου κουτιά, το UCC από την Top στο Flagship Edition, το οποίο μας το έστειλε ο φίλος μου Γιωργάρας, theunboxerend.gr. Μπαίνεις, έχει τα πάντα και με κωδικό Γερακιώτης 5 παίρνεις και 5% μείον. Το συγκεκριμένο έχει κόστος γύρω στα 40 ευρώ και είναι ιδανικό για κάποιον που θέλει να ξεκινήσει και να μπει τώρα στο χόμπι. Joinere και δεν θα χάσεις. Πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά με το πρώτο κουτάκι. Το οποίο έχει μέσα 2, 4, 5, 6, 7 φακελάκια. Καλή μας επιτυχία. Το hit δεν ξέρω που βρίσκεται. Ξεκινάμε με Mbappé. Στο μεταξύ παίζει να χάσω και κανένα hit. Γράψτε μου στα σχόλια άμα δείτε κάτι που έχασα. Όχι. Εδώ δεν έχουμε κάτι. Γκάβι, Τίλεμανς, Watkins, Ραφίνια στο Trophy Chaser, Μάρτιν Φερνάντες, και στο Future Stars ο Μαγιούλου, αν το λέω σωστά. Πολύ ωραίες κάρτες. Πάρα πολύ ωραίες κάρτες. Στο Roots εδώ πέρα ο Ισακ. Taylor, Jennington και Diamante. Λοιπόν, McTominay. Καθυστερώ λίγο γιατί δεν έχω ιδιαίτερη εξοικείωση με τις αριθμίσεις, οπότε μην χάσουμε και καμία. Στην Tops είναι όλες μπροστά. Μαρτινέλη, Harry Kane, Κόβιλ, Μικιταριάν. Αυτά. Καλά ξεκινήσαμε. Μάριο Γκέτσε. Μάλλον σωστά το λέω. Λαμίν Γιαμάλ. Κουμπαρσί. Και τίποτα. Πού είναι τα hit τώρα, παιδιά? Δεν ξεκίνησαμε πολύ δυναμικά νομίζω. Για να δούμε. Ένα φακελάκι αρκεί. Βίνι, Περίσιτς, Williams στα 150, η πρώτη μας αρρύθμιση. Ας το δω, γιατί εννοείται πως έχω ξεχάσει να πάρω τα σλιβάκια και τα top loads.
Να τα έχω δίπλα μου. Πολύ ωραίο. Για την Παρί. Εδώ τα έχω. Να είμαστε έτοιμοι. Μην βγάλουμε τίποτα και μετά ψαχνόμαστε. Λοιπόν, και πάμε και στο τελευταίο μας φακελάκι. Νομίζω πως η κάμερα θέλει λίγο zoom, θα το διορθώσουμε μετά. Όχι, Ζανζουλί, Χάλαντ, εδώ πέρα ο Γκάκπο, τη Λίβερπουλ, εδώ πέρα ο Ρούκι, ο Σαρκό, όχι αριθμημένη, Εσποσίτο και Λουίς Χαλ. Αυτό ήταν το πρώτο μας μποξάκι. Έχουμε εδώ πέρα μια αρρύθμιση στα 150 για την Bilbao. Θα βάλουμε και ένα top load. Λοιπόν, συνεχίζουμε δυναμικά στο δεύτερο. Εφτά φακελάκια. Lego. Λοιπόν. No. Τικε. Του Ram. Ο Gareth Bale είναι, πώς λέγεται αυτό. Αυτό λέγεται... Δεν ξέρω πώς λέγεται αυτή η κάρτα. Anyways. Ρίτσαρντ Ρίος, Βιτίνια και Νικολό Μπαρέλα. Αυτό το τελευταίο, αυτό είναι πιο χοντρό. Μπας και έχουμε κανένα μεταλλιάκι καλό. Λοιπόν, Ντουρανβάιλ, αν το λέω σωστά, ο Ραφίνια, Μαρμούς, Εμιλιάνο Μαρτίνες, στο Ρούτς για την Μονακό ο Μπερνάρντο Σίλβα, Όντεγκαρτ, Εμπεγέ στο Future Stars, Μπονί, αυτά. Εδώ, άνοιξα το χοντρό το φακέλι, τέλος πάντων. Γκρέι, Μπέλιγχαμ, Άντονι, κενό. Εδώ πέρα Χάβερτς στο Trophy Chasers για την Arsenal. Μίκα Γκότζ, μάλλον. Τονάλι, Ταβερνιέρ και Ζωάο Πέντρο. Τίποτα και εδώ.
Χούγκο Λάρσον, Λαμπότκα, Μοχάμεντ Σαλάχ, όχι, Βαγγέλαρος Παυλίδης εδώ, no. Χούισεν, Εμάνουελ Εμενγκά. Τα βλέπω μεταξύ μέσα από την οθόνη του κινητού. Γι' αυτό Epic Roster. Όχι Epic Roster, Epic Center. Αυτό τι είναι? Ο Kang in Lee στο Epic Center. Οκ. Θα το ψάξω μετά να δω τι είναι αυτό. Δεν νομίζω να είναι κάτι. Ο Μόρα στο Future Stars. Ο Μιναμίνο. Ο Έμιρεϊ. Αυτά. 2 φακελάκια ακόμα για να τελειώσουμε και το δεύτερο UCC μας. No. Τι ωραίο. Στα 250 όμως, λίγο μεγάλη η αριθμισή μας, έως πολύ θα έλεγα. Αυτά. Αυτό το κουτί τι έχει? Μία αρρύθμιση. Ναι. Μία αρρύθμιση. Οπότε τη βρήκαμε την αρρύθμισή μας. Μετάλλιο δεν είχαμε. Πάμε στο τελευταίο φακελάκι. Στο Trophy Chaser ο Μακίν. Σκέλι, Μαρκίνιος και ο Σιμεώνε. Nice. Τρίτο κουτάκι. Εγώ εντωμεταξύ ξεκίνησα με κάρτες Pokemon και το τελευταίο καιρό έχω πάει και στο ποδοσφαίρο. Soccer. Για να ακριβολογούμε, γιατί στο χόμπι soccer λέγεται. Λοιπόν, Βίνι Junior, Αντεγέμι, Μουρίγιο, Βίρτς, στο Trophy Chaser ο Ντιμάρκο, Κέιν, Μικιταριάν, Μέντες και αυτά. Αυτό είναι πιο χοντρό, θα αφήσουμε για το τέλος, άμα το θυμηθώ. Εδώ. Γκουίντα στο Future Stars, Χάλαντ, Ρότζερς, ο Ρερόνι. Διά αυτή θα μπει σε σλιβάκι γιατί έχουμε ιδιαίτερη λατρεία στον Ρόνι, Σάρκο, Πάλμερ και εδώ πέρα η Παρί. Πάω λίγο πιο γρήγορα γιατί το βίντεο θα βγει 2 ώρες.
Σολάνκε, Σομποσλάι. Εδώ τι έχουμε? Τίλεμανς για την Aston Villa στο Trophy Chasers. Εδώ έχουμε την αρρύθμισή μας ή όχι? Όχι. Όχι. Λούις Χαλ, Εσποσίτο, Γκριζού. Αυτά. Φέραν Τόρες με Παέζ. Εδώ πέρα ο Ουάχι. Τζίγκα. Λουκακού. Κερκί. Στα 99 όλο μπότκα. Εδώ είναι η αριθμισή μας. Ντεμπελέ και ο Βίλιαμ. Εστεβάου. Μασταντουόνο. Ρόμπερσον. Ο Λέβα. Τίλμαν. Γκόρντον. Ο Λαουτάρο. Νίκο Βίλιαμς. Πάρα πολύ ωραίες κάρτες. Πού ήταν και το κρόμο. Και για να δούμε εδώ, θα έχουμε μεταλλιάκι. Μπα, όχι. Ο Λέβα, Περισίτς, Εζανζουλή, στο Ρούτς, ο Φιλ ο Φόντεν, Σολό και στο Future Stars πώς η Λενκιλά. Η Λενκιλά, μάλλον. Η καλύτερη αρρύθμισή μας ήταν η 49 νομίζω μέχρι στιγμής. Και πάμε και στο τελευταίο μας κουτάκι. Τώρα περιμένουμε να βγει και για το World Cup. Πόσο λεφτά θα χαλάσουμε πάλι. Αυτό είναι το χοντρό μας. Lego. Ροντρίγκο, Πολιτάνο, Πέπι, Κατάρα. Εδώ πέρα έχουμε τον Όλιβερ Καν, Σάκα, Καρλ, Σαντός. Αυτά. Εδώ πέρα να πω ότι
Κάνετε like στο βίντεο, κάντε και ένα subscribe. Με βοηθάτε πάρα πολύ σε αυτό το καινούριο ξεκίνημα που κάνω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ πέρα, Ζανιέντ, Γκρέι, Εκιτίκε, στο Ρουτ, ο Έρλινγκ, ο Χάλαντ, Γκότζ, Ναλίτα Βερνιέρ και ο Ζωάο ο Πέδρο. Λοιπόν, Μπέλιχαμ, Ραμβιλέ, Τουράμ, Άντονι, Κόβα, Όντεγκαρντ, Εμπαγέ, στο Future Stars, ο Μπονί. Αυτά. Ραφίνια, Λάρσον, Μαρτίνες, εδώ έχουμε κάτι, όχι δεν έχουμε αρρύθμιση, στο Κίμιχ, Παυλίδης, αυτά. Πολύ ωραίες κάρτες, πάρα πολύ ωραίες κάρτες. Έχουμε μια αρρύθμιση και να δούμε αν υπάρχει το μετάλλιο. Σαλάχ, Ντεστ. Εδώ έχουμε στα 2.99. Ποια 2.99 ρε φίλε. Ποια 2.99. Δώσε κάτι μικρότερο. Μαέντα, ο Μόρα, Μιναμίνο, Έμιρε. Φερνάντες. Εδώ πέρα στο Trophy Chaser ο Διαμαντέ. Σικ. Γκιμαράες. Τσελσάρα. Εδώ. Αυτά. Για να δούμε, θα έχουμε τίποτα εδώ. Μπα, τίποτα. Αυτά. Τρεις αριθμίσεις, δυστυχώς ήταν αρκετά μεγάλες, δεν πειράζει. Για να κάνουμε μια ανακεφαλαίωση. 4 αριθμίσεις, όχι 3, 4 αριθμίσεις. Λοιπόν, Μπονί στα 2.99, Λομπότκα στα 99, Μέντες στα 2.50 και Williams στα 150. Αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο.